Hello Snowflakes, σήμερα θα δούμε πώς κάνουμε manicure με cuticle remover. Όπως πάντα ξεκινάω απολυμμένοντας το χέρι με λίγο ενόπνευμα. Στη συνέχεια λιμάρουμε τα νύχια και όπως έχουμε πει, ο τρόπος λιμαρίσματος είναι πολύ σημαντικός. Κρατάμε τη λίμα σε γωνία περίπου 45 μοιρών, ποτέ κάθετα και ποτέ ανωδικά, ειδικά στα φυσικά νύχια. Αφού λιμάρουμε τα νύχια και με βάση το δέρμα της πελάτσάς μας αλλά και με το manicure που κάνουμε, επιλέγουμε το κατάλληλο remover. Υπάρχουν remover για ευαίσθητα δέρματα, για πολύ σκληρά δέρμα, remover που μαλακώνει πάρα πολύ γρήγορα, υπάρχει remover το οποίο για να ενεργοποιηθεί πρέπει να το βάλουμε σε νερό, υπάρχει remover το οποίο είναι αιμοστατικό, γενικότερα υπάρχουν remover για πάρα πολλές περιπτώσεις, οπότε ανάλογα τι αντιμετωπίζουμε, διαλέγουμε και το κατάλληλο. Αφού το βάλουμε, το αφήνουμε για μερικά δευτερόλεπτα και στη συνέχεια πάμε και αφαιρούμε, σπρώχνουμε το επονύχιο προς τα πίσω και λόγω του remover του συγκεκριμένου που έχω βάλει, όπως βλέπετε αφαιρείται και η πρωτεϊνική μεμβράνη. Αφού κάνω αυτό, ξεπλένω καλά το δάχτυλο και έπειτα μπορώ να αφαιρέσω ακόμη περισσότερη ποσότητα από την πρωτεϊνική μεμβράνη με τη σπατουλίτσα και το loop. Σε αυτό το στάδιο είμαστε πολύ προσεκτικοί και δεν ασκούμε πολύ πίεση έως καθόλου, γιατί αν τα νύχια της πελάτης είναι πολύ μαλακά ή ευαίσθητα, τότε μπορεί να ξεκολλήσουμε μέρος του νυχιού και δεν το θέλουμε αυτό. Οπότε δουλεύουμε απαλά και προσεκτικά. Αφού κάνουμε αυτό, μπαφάρουμε τον νύχι και το προετοιμάζουμε για τοποθέτηση υλικού. Εάν έχει μείνει κάτι από παρανυχίδες ή νεκρά κύτταρα στο επονύχιο, μπορούμε να τα αφαιρέσουμε είτε με πενσάκι είτε με ψαλιδάκι. Το ψαλιδάκι το πατάμε έτσι ή έτσι και ξεκινάμε από τα σημεία σύνους και χωρίς να ασκούμε πίεση, κολλάμε τη μύτη από το ψαλιδάκι πάνω στο επονύχιο και σιγά σιγά κόβουμε. Ό,τι έχει μείνει μπορούμε να τα αφαιρέσουμε με το πενσάκι μας. Μπορείτε να δείτε και τα υπόλοιπα είδη manicure στο κανάλι μου. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο και το βρήκατε χρήσιμο, κάντε like και subscribe για να με υποστηρίξετε. Bye!